εκατομμύρια ευρώ στον Τούρκο Κότς, ο οποίος έχει και πολεμική βιομηχανία. Βγήκε η λίστα τι λεφτά δόθηκαν από ταμεία ανάκαμψης. Ακούστε κύριοι συνάδελφοι. Ολυμπίκ. Την ξέρετε την εταιρεία, κύριε Υπουργέ? Δεν πάμε, την ξέρετε? Ραχμί Κότς. Δανειακή στήριξη σε τουρκική εταιρεία δίνει ο Έλληνας φορολογούμενος από ταμεία ανάκαμψης για εμπορικές τουριστικές επιχειρήσεις. 270 εκατομμύρια ευρώ στον Τούρκο Κότς, ο οποίος έχει και πολεμική βιομηχανία. Παράγει όπλα. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία. Δημιουργία συστημάτων αποθήκευσης ηλεκτρικής ενέργειας. Ότο Ελλάς. Αυτοκινητάκια. Άλλοι. 225 εκατομμύρια. Ελληνικός Χρυσός. 200 εκατομμύρια. Φίβη ενεργειακή, ανεμογεννήτριες, 184 εκατομμύρια από τα λεφτά του Ταμείου Ανάκαμψης. Αντί να πας στη μικρομεσαία επιχείρηση, στο μικρό αυτό που έχει το γραφείο, το μαγαζί, που έχει τη βιοτεχνία να παράγει προϊόντα. Αιωλική Βερμίου. Εδώ είναι και ο πρώην πρέσβης. Δεν γίνεται, κύριος πρέσβης. Μια σοκολάτα, ένα φορά κάτι να πάρετε, ένα σοκολατάκι. Ο πρέσβης μας. Ο γνωστός πρέσβης, ο προηγούμενος. 182 εκατομμύρια ευρώ. Αμύντεο πάρκο άλλο, ανεμογεννήτριες, 127 εκατομμύρια ευρώ. Οι Γερμανοί οι φίλοι μας παίρνουν δάνειο, λέει, περίπου 100 εκατομμύρια. Για σταθείτε ρε παιδιά. Άτικα, οι τράπεζες, συμμετοχές, 68 εκατομμύρια. Golf Regencies, golf. Μάθετε golf όλοι παιδιά, 43 εκατομμύρια ευρώ. Και ρωτώ εγώ εσάς, Grand Hotel Summer Palace, 35 εκατομμύρια. 5 δισεκατομμύρια 900 εκατομμύρια, 6 δις περίπου δόθηκαν σε περίπου 19 με 20 εταιρείες και μερικές άλλες που είναι δικές τους. Πώς θα κάνετε παραγωγή πλούτου? Πώς θα αναπτυχθεί η οικονομία αφού μαραζώνει η επαρχία, μαραζώνει η αγροτιά, μαραζώνει οι κτηνοτρόφοι, μαραζώνει οι αλληλείς, μαραζώνει οι μελισσοκόμοι, μαραζώνει η Ελλάδα και τονώνετε και δίνετε λεφτά στους ολιγάρχες καπιταλιστές, το λέει με ήττα, στους πλούσιους κάνετε πλουσιότερους? Πώς?